φορά στην Καστοριά πήγα πριν από κάποια χρόνια για μια παρουσίαση βιβλίου. Μου έκανε εντύπωση το πόσο όμορφη πόλη είναι. Ήταν χιονισμένη βέβαια, ήταν καταπληκτική και αυτό που θα μου μείνει αξέχαστο είναι οι άνθρωποι. Οι Καστοριανοί είναι καταπληκτικοί, είναι φιλόξενοι, οπότε τι είπα, ας επισκεφτούμε την Καστοριά. Γιατί σήμερα θα φύγουμε, αγάπη μου, μαζί. Κλείσε τα μάτια σου, πάρε ανάσα και έλα. Τη στιγμή μη φοβάσαι, χαμογέλα. Απ' την Κρήτη ως τη Θάσο, απ' την Κέρκυρα στην Κάσο, ένα σ' αγαπώ που φτάνει στις καρδιάς σου το λιμάνι. Την αγάπη θα γευτούμε στο ταξίδι μας, θα βρούμε χαράδιες και φεγγαράδα όσο βλέπει η Ελλάδα. Γεια σου ρε Αναστάση. Καλώς τον. Κάνεις φίλε. Ωραία. Πάμε ψάρεμα. Γρυβαδάκι. Γρυπαδάκι θα πάμε. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί θα πάω με τον άρχοντα της Λιμνής, τον Αναστάση, να κάνω ψάρεμα γρυβαδιού που δεν έχω ξανακάνει ποτέ μου. Θα σου πω κάτι τώρα για το γρυβάδι. Όταν ερχόταν κάποιος φιλοξενούμενος, από παλιά εγώ θυμάμαι τη μάνα μου, για να τον ευχαριστήσεις, το καλύτερο φαγητό, το top φαγητό ήταν το γρυβάδι στο φούρνο. Εδώ έχει δηλαδή ψάρι. Έχουμε πράγμα. Τι ώρα είναι καλύτερη να πας για Ψάρεμα, ψάρεμα? πρωί. 5,5 ώρα, 6 είναι το καλύτερο. Και ρίχνεις τα δίχτυα το πρωί και τι ώρα τα βγάζεις? Θα κάτσουν όλο το βράδυ και μετά το άλλο πρωί ξανά. Άρα τα αφήνεις 24 ώρες. 24 ώρες. Έχει σήμερα κυματάκι, για λίμνη. Όσο τη βλέπεις ότι είναι εύκολη η λίμνη, είναι δύσκολη. Λοιπόν, θα ρίξουμε εδώ πέρα λίγο. Εσύ ξέρεις. Για να δούμε, θα πιάσουμε κάτι. Θα είσαι τυχερός. Εγώ τι να κάνω? Θα πεις εδώ στα κουπιά. Φέρω εδώ πέρα τα... Λοιπόν, θα πάμε λίγο έτσι. Θα σε μάθω, αν έρθεις 2-3 φορές, θα μάθεις ψάρεμα από τον έμπειρο ψαρά, τον Αναστάση. Τον Αναστάση, ρε Αναστάση, μόνος του Γιάννης αυτή τη δουλειά όλη, Ναι, όλα. Και ρίχνεις δίχτυα και κουπιά και τα πάντα Τα όλα. πάντα. Δεν χρειάζεται Χρόνια, από 13 χρόνια είμαι στη λίμνη. Εκτός από γρυβάδι έχει τίποτα άλλο? Έχει πολλά ψάρια. Τι? 10 είδη έχει μέσα. Τώρα εντάξει, ο βασιλιάς της λίμνης είναι το γρυβάδι. Αυτός τι είναι ανταγωνιστής απέναντι? Αυτός είναι και αυτός είναι ψαράς. Ανταγωνιστές Φίλος δεν είναι, είμαστε. φίλος. Ναι, φίλοι όλοι είμαστε, είναι λίγοι. Και ο ένας βοηθάει τον άλλον. Αναστάση, καλά τα πάω. Καλά, περίφημα. Κάτσε να πάω λίγο πίσω. Πολύ καλά. Είναι πολύ το δικτευτό. Αναστάση, φεύγω! Τράβα κουπίακι, τράβα μπας και σωθείς. Θα τρακάρουμε. Θα τρακάρεις, θα τρακάριζες. Τώρα δεν θα τρακάρεις. Α, έτσι ξέρω κι εγώ ρε εσύ, Αναστάση. Δηλαδή στα δύσκολα βάζουμε μπρος το μοτόρι. Ναι, τότε. Άρχισαν τα πέρα δόθε και δεν ήξερα από πού να πιαστώ. Τώρα μου τα πας με κουπιά. Τώρα θα φτάσουμε, έσπασε λίγο ο αέρας και είμαστε πιο καλά. Θα πάμε να δούμε τα χθεσινά τα δίχτυα. Να δούμε αν είμαστε τυχεροί να φάμε κανένα. Να σου πω, όταν ρίχνεις τα δίχτυα, τους σταυρώνεις. Ρίχνουμε λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι, ξέρω εγώ. Αλάτι παίρνεις στο δίχτυ. Ναι, λίγο αλάτι να μην το μακιάξουμε. Για πες το καλύτερο σου σημείο που είναι. Αυτό εδώ πέρα είναι ένα από τα καλά σημεία, είναι πέρασμα για τα γρυβάρια. Κορυφή βουνού, μελάκο πέρα, απ' την άλλη την πλευρά και απ' την άλλη. Ναι. Υπάρχουν τα σημάδια Που εννοείται, άμα μου πεις το σημάδι, εγώ δεν πρόκειται να καταλάβω το βρεις, αλλά είναι κωδική αυτή, σαν να έχεις GPS εκεί του σημείου. Κάνεις εδώ πέρα τα ενώνεις και εδώ είναι το σημείο που πας να ψαρέψεις.
που θέλετε και GPS. Μπράβο. Σαν να είμαστε τυχεροί. Έλα ρε φιλαράκο, πιάσε με ένα ψάρι. Τυχεροί. Το πρώτο μου γρυβάδι. Όπα. Δεν αναστάσει αυτό μεγάλο. Όπα, καλώς. Θα το δοκιμάσει και το γρυβαδί. Τυχερός που ήσουν. Φίλε, 3 κιλά, 3,5. 3 κιλάκια. Ωραίο. Ζωντανό, Οπ. Νομίζω ότι έρχεται ακόμη ένα. Να το και το άλλο. Ίδιος. Και αυτό είναι ζωντανό. Ίδιος και αυτό ζωντανό, βέβαια. Έλα ρε φίλε. Τώρα φιλαράκια και γουρλίσισαι. Πιο ζωντανό δεν γίνεται. Δεν υπάρχει ψαράς που να πιάσει ένα ψάρι και κατευθείαν να μην το πάει νεροχύτη να το πλύνει, να το μαγειρέψει και να το φάει. Γιατί το ψάρι που θα πιάσεις εσύ ο ίδιος έχει πάντα διαφορετική γεύση. Για πες πώς το φτιάξεις αυτό. Είναι μαγειρεμένο στο φούρνο. Με μπόλικα, λαχανικά. Λαχανικά, πιπεριά, ντομάτα, μαϊδανό, σκορδάκι και ελαιόλαδο-μπόλικο. Πόσες φορές τη εβδομάδα τρως αυτό το φαγητό? Το κάνουμε και 2 φορές τη βδομάδα αναλόγως. Αυτό είναι το τέλειο για μας εδώ πέρα. Πολύ νόστιμο, ρε φίλε. Ναι. Ωραίο γρυβάδι. Ωραιότατο. Πόσα κόκαλα έχεις φάει στη ζωή σου από ψάρια? Ελάχιστα. Εγώ δεν το πιστεύω. Το ψάρι, άμα ξέρεις από πού να το αρχίσεις, δεν θα φας κανένα κόκαλο. Αυτό το τραγανό που έχει από πάνω τι είναι, φρυγανιά? Είναι φρυγανιά. Α, αυτό δεν μου το πες. Έχει και αυτό το μυστικό. Βέβαια, το έχει μαγειρέψει και άψογα κάποιος το έχει μαγειρέψει. Η κυρία Δήμητρα είναι special σε αυτά. Γιατί έχει το αλάτι που πρέπει, τα λαχανικά και με πιπεριές δεν το έχω φάει ποτέ. Έτσι, δεν το βαραίνουμε πολύ, δεν βάζουμε κρεμμύδια ούτε πατάτες. Άμα το ξέρεις να το μαγειρέψεις, είναι το πιο νόστιμο ψάρι. Θαλασσινά απ' όλα έχουμε εδώ πέρα στο μαγαζί. Αυτό το ψάρι είναι για μένα το καλύτερο. Στην υγεία μας. Γεια μας. Γεια σου, Άκη. Η Μάγδα και ο Μάρκος ασχολούνται με τα μήλα. Και πολύ καλά κάνουν. Γιατί ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα. Εν τω μεταξύ, εγώ τις μυγιές τις είχα στο μυαλό μου αλλιώς. Πιο έτσι πυκνές. Ναι, εκείνη είναι η καλλιέργεια η παλιά. Η καλλιέργεια αυτή είναι σύγχρονη. Αυτή που θυμάσαι εσύ είναι η ελεύθερη καλλιέργεια και αυτή λέγεται παλμέτες. Είναι μονόκλωνα τα φυτά, όπως βλέπεις. Τα ξεκινάνε από την αρχή της καλλιέργειας να τα φτιάξουν έτσι. Δεν τα αφήνουν να πετάξουν τα κλαδιά. Και μετά στη συνέχεια η παραγωγή του μήλου έχει πάρα πολύ μεγάλη διαδικασία. Έχουμε εκτός από 2 μήνες που σταματάμε μετά τη συγκομιδή, Νοέμβριο-Δεκέμβριο και μέχρι αρχές Ιανουαρίου, μετά πάλι ξεκινάει καινούργια διαδικασία. Ναι, κατευθείαν. Πόσα στρέμματα έχεις? Έχουμε σύνολο 70 στρέμματα. Το μηχάνημα αυτό τι κάνει? Με αυτό το μηχάνημα που λέγεται βολοκόπτης, σκαλίζουμε Κόβεις βόλους. τις ρίζες κοντά στη ρίζα στο δέντρο και έτσι και αφρατεύουμε το χώμα και βοηθάμε το δέντρο. Επειδή σκάβεις περισσότερο, παίρνει περισσότερα μπράβο. θρεπτικά στοιχεία το... Ανανεώνεις το χώμα. Τα ζυζάνια τα καταστρέφει εύκολα, γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν μένουν εκεί για μέρες για να κάνουν τη ζημιά και έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Τι ωραίο πράγμα τα μήλα. Μου κάνει εντύπωση το πόσο ας πούμε εύκολα μπορείς να τα μαζέψεις. Τώρα εγώ που το βλέπω, με το που γίνουν μπορώ να πιάσω και να βγάλω. Η συγκομιδή του είναι μια πολύ ευχάριστη διαδικασία. Θεωρούμε ότι εκείνη τη στιγμή για μας είναι ένα πανηγύρι. Η γιορτή του χρόνου. Ναι. Πολύ φροντίδα, κάθε μέρα πρέπει να πηγαίνεις να βλέπεις και στο τέλος παίρνεις το τελικό αποτέλεσμα. Είναι δημιουργία. Όλοι μου λένε το πόσο η κλιματική αλλαγή έχει επηρεάσει τα λαχανικά, τα φρούτα, τα πάντα όλα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Με το μήλο είχατε κάποια διαφορά? Μας δημιουργεί πρόβλημα στην καρποδοσία των δέντρων, με αποτέλεσμα να έχουμε μειωμένη παραγωγή. Μετά έχουμε έναν άλλον κίνδυνο, ο οποίος είναι το χαλάζ. Το οποίο όμως σε αυτό το κτήμα βλέπουμε ότι έχουμε την προστασία με τα δίχτυα για να μπορέσουμε να αποφύγουμε αυτή την καταστροφή. Ο πατέρας μου ήταν μετανάστης
με ένα όνειρο να μπορέσει να αγοράσει κάποια κτήματα τα οποία θα μπορέσει γυρίζοντας πίσω να τα καλλιεργήσει. Το κατάφερε και το κατάφερε πολύ καλά αυτό και γύρισε και ξεκίνησε να καλλιεργεί από τότε που επέστρεψε ως μετανάστης στη δεκαετία του 70. Μετανάστης πού? Καναδά. Όταν βλέπω τέτοιες καλλιέργειες πολύ οργανωμένες, μία τάξη, μία αλφαδιά, βρε παιδί μου, εκεί πέρα που είναι καλυμμένες, έχουν σύγχρονες τεχνολογίες, πραγματικά χαίρομαι γιατί ξέρω ότι όλα γίνονται καλύτερα. Πόση ώρα θέλω για να σου βγάλω όλα τα χορταράκια στα οικόπεδα? Λίγες μέρες. Θέλει μέρες, δύσκολη δουλειά. Είναι αρκετά δύσκολη, θέλει πάρα πολύ εργασία. Το άσχημο είναι αυτή τη στιγμή ότι δεν έχουμε εργατικό δυναμικό. Δύσκολα μπορούμε να βρούμε εργάτες για να μπορέσουμε να κάνουμε τη δουλειά μας την ώρα που πρέπει να γίνει. Καλώς είμαι. Θα με πάρεις. Θα έρθεις να μας βοηθήσεις λίγες μέρες. Θα έρθω. Άμα δεν με διώξει η γυναίκα από το σπίτι. Μήλα έχεις. Τι κάνεις? Μιλόπιτα. Πάμε στην Άννα λοιπόν να μας φτιάξει. Εδώ έχουμε μιλόπιτες. Δύο είδη. 2 ειδών προς το παρόν, Μία αλλά αυτή. καταλαβαίνεις ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Αυτή είναι η μιλόπιτα κέικ και η άλλη είναι η μιλόπιτα τάρτα, σωστά? Ναι, τάρτα με λίγο πιο ιδιαίτερη κατάσταση, με μαρέγκα. Εύκολες συνταγές. Και εύκολες συνταγές, αλλά κοίταξε, η ιστορία με την εύκολη μιλόπιτα είναι η δυσκολία που σου φέρνει όταν θέλεις. Να καθαρίσεις τα μήλα. Έτσι δεν είναι? Το πιο δύσκολο με τη μιλόπιτα είναι αυτό. Να ετοιμάσεις τα μήλα. Ναι. Δηλαδή, μια εύκολη συνταγή, πανεύκολη, γίνεται δύσκολη εξαιτίας αυτού. Αυτό είναι που σκέφτηκα λοιπόν και έκανα αυτή τη φάση με τη μεταποίηση των μήλων. Στην Αθήνα δούλευες στη διαφημιστική. Ναι. Αλλά όταν κάποια στιγμή το 10 άρχισε η κρίση και έβλεπα ότι δεν βγάζω τα μπάτζετ των πελατών μου, ή να σου το πω αλλιώς, τα μπάτζετ των πελατών μου δεν βγάζαν το μισθό μου καλύτερα, λέω κάτι πρέπει να γίνει. Εκείνα λοιπόν που εμφανίστηκε ο Χρήστος στη ζωή μου, Ο άντρας σου. που ήταν από εδώ, ερχόμουν εδώ και ήταν όλο κιθάρα, μπουζουκάκι έξω, τα βράδια, ταβέρνες. Κρίση τίποτα. Δηλαδή δεν υπήρχε αυτό το στρες που είχαμε εμείς στην Αθήνα εκείνη την εποχή. Και τα παρατάω όλα και έρχομαι εδώ. Και είχαμε αυτό το σπίτι, αυτό εδώ που βλέπεις, ένα παλιό σπίτι του 1800 τόσο, τουρκικό σχολείο ήταν, αγορασμένο από τους πρόσφυγες γονείς του Χρήστου. Άρα, σπίτι είχατε, δουλειά δεν είχατε. Είχαμε δουλειά, είχε ένα γουναράδικο Χρήστος, ασχολιόταν με τη γούνα, αλλά και η γούνα πήγαινε, ξέρεις, παρίκμασε κι αυτή. Άρχισε και αυτή να πέφτει. Είχα μια πετριά με την πρωτογενή παραγωγή, οπότε κάναμε ένα σετ με χωράφια και τέτοιο Χρήστος είχε, εγώ δεν είχα, αγόρασα και στήσαμε το μιλεώνα μας. Περάσαμε βέβαια από... Ο χυμός μιλού. Καλό, Δεν έχει ζάχαρη. στην υγειά μας. Δεν έχει ζάχαρη. Τίποτα. Πω. Απολύτως τίποτα, ούτε συντηρητικά, ούτε ζάχαρη, ούτε Νανόστιμο. πρόσθετα. Πολύ αρωματικό σου. Και έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε με τα μήλα. Και εδώ το κάνεις. Και αυτό λοιπόν τώρα που είναι άδειο, που δεν υπάρχουν οι παππούδες μας, το κάναμε εργαστήριο. Είναι το πιο ωραίο εργαστήριο που Λες, υπάρχει στην περιοχή. λες, Ναι, κάπως. Η μιλόπιτά σου είναι εξαιρετική και οι δύο. Άμα θα έπρεπε να διαλέξω μία από τις δύο, θα σου έλεγα ότι αυτή εντάξει είναι πιο γκουρμέ, είναι πιο να τη βγάλω σε ένα τραπέζι. Αυτή είναι πιο την παίρνω μαζί μου στη δουλειά. Αλήθεια. Η μιλόπιτα μπορεί να είναι το πιο εύκολο γλυκό που έχεις φτιάξει και το πιο δύσκολο. Μάλλον θα συμφωνήσω μαζί σου. Αυτή είναι πιο εύκολη, αυτή είναι λίγο πιο εντυπωσιακή, θα έλεγα. Άμα μπει σε διαδικασία να φτιάξει ζύμη τάρτας κτλ. Να μαγειρέψει τα μήλα, να βάλει το ένα, να βάλει το άλλο, θα γίνει ένα δύσκολο γλυκό, πεντανόστιμο, αλλά δύσκολο. Η εύκολη όμως πρέπει να γίνεται σε 1 λεπτό, έτσι. Έτσι γίνεται. Ανοίγεις το βαζάκι, Ακριβώς. ρίχνεις τα μήλα, Ακριβώς. ανακατεύεις τα υλικά Ακριβώς. και φούρνο. Ακριβώς αυτό. Υπάρχουν και συνταγές που απλά ρίχνεις όλα τα υλικά μαζί και ψήνεις στο φούρνο. Εγώ έχω και τις δύο στο site μου. Πάρτε όποια θέλετε. Δεν λένε όλοι ότι όταν πας να πάρεις σπίτι το πιο σημαντικό πράγμα είναι η τοποθεσία. Location, έτσι. Το να μου δείξεις συνταγή για τους Άγιαρους είναι κάτι που θέλω σίγουρα να δω. Αλλά αυτό εδώ, το μπαλκόνι της κυρίας Ιωάννας, τα λέει όλα. Έχεις δει τα πάντα. Από εδώ είναι
η Χλόη. Είναι καινούριος οικισμός. Εκεί πέρα, αυτό το χωριό που φαίνεται λέγεται Τυχιό. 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 Πάνω το βουνό είναι το Βίτσι. Εκεί έγινε η μεγάλη σφαγή στον Ανταρτοπόλεμο. Από εδώ είναι η Καλιθέα. Παντού υπάρχει μια Καλιθέα. Παντού. Εδώ κάτω αυτή την περιοχή, τη Βόρεια Παραλία, τη λένε Απόζαρ. Τη λένε Απόζαρ γιατί εδώ ερχόντουσαν όσοι από ζόρι. Γιατί ο χειμώνας τότε ήταν πάρα πολύ βαρύς. Και τώρα έχει γίνει Και πρώτη περιοχή. Τώρα ναι, είναι πάρα πολύ ωραία γιατί δεν έχει βαρύ χειμώνα. Είναι μαγεία. Είναι μαγεία, δηλαδή πιο πολύ θα εντυπωσιαστείς από αυτό παρά από τη συνταγή. Καλά και τα δύο θα με εντυπωσιάσουν, αλλά κάθε απόγευμα έχεις αυτό, Αν και νομίζω ότι τη συνταγή θα την ξέρεις γιατί Μακεδόνας είσαι. Δεν την έχω ξαναδοκιμάσει. Σάλιαροι λένε κάποιοι ότι προέρχεται αυτή η λέξη από τους γυμνοσαλίγκαρους που μοιάζει το σχήμα. Αν ισχύει δεν ξέρω, πάντως έτσι κάτι. Δεν έχω ιδέα καν πώς είναι το γλυκό. Να ξεκινήσουμε. Ναι. Εννοείται. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, ρίχνουμε τη ζαχαρίτσα. Πού 2 λέγει? κουταλιές τη σούπα ζάχαρη για μέσα. Βάζουμε το χυμό το πορτοκάλι. Κάτσε φέρνε μου ό,τι τελειώνει, το βάζω εγώ στην άκρη. Βάζουμε την αλυσίβα, εμείς εδώ το λέμε κατασταλαή. Είναι αυτό που βράζουμε το νεράκι με τη στάχτη. Το σταχτό νερό. Το σταχτό νερό. Και εδώ βάζουμε λίγο τσίπουρο. Τώρα βάζουμε ένα ποτήρι καλαμπουκέλαιο. Φέρτο. Ούτε μίξερ ούτε τίποτα, έτσι. Τίποτα δεν θέλει αυτό μίξερ. Τίποτα δεν θέλει. Θα ανακατεύουμε να ενσωματωθούν όλα τα υλικά, όπως λέει και ο Άκης. Μπράβο. Να φανταστώ ότι θα βάλεις κανέλα και σόδα. Όχι, δεν βάζω τίποτα, μόνο μπέικον, θα βάλω και το αλεύρι. Κανέλα και γαρίφαλο έχουμε στα καρύδια που θα βάλουμε στη γέμιση. Α, έχει και γέμιση. Πώς. Όλο θα το πάρει αυτό το αλεύρι. Όχι, δεν θα το πάρει όλο, βάλω το μπέικον εσύ από πάνω. Το αλεύρι με το μάτι. Αλήθεια. Και είναι εύρια. Μα και εγώ έλεγα θα μου δώσει συνταγή να την κάνω. Άμα είναι με το μάτι. Γλυκό. Κάτσε μισό λεπτάκι. Στις κόρες σου το έχεις δώσει, την έχεις δώσει τη συνταγή. Δεν τα κάνουν, τα κάνει η μαμά και τρώνε και αυτές. Αυτές κάνουν τα μοντέρνα γλυκά. Τα κάνει η μαμά και τρώνε οι Οι κόρες. κόρες. Είναι μια μέλισσα. Είσαι Είναι γλυκιά, μωράκι. είσαι γλυκιά σαν μέλι. γι' Ήρθε αυτό. γιατί ήταν ο χυμός εδώ, τους μύρισε ο χυμός. Τώρα όσο το δουλεύεις αυτό αρχίζει Και σφίγγει κιόλας. σφίγγει και βγάζει το λάδι του. Ναι. Για πες τι Οπότε κάνω. δεν το ζυμώνουμε παραπάνω. Τώρα το ανοίγεις εκεί, βάζεις μισό κουταλάκι. Εντάξει, ποσότητα είναι πολύ. Όχι, καλό είναι. Δεν είναι Καλό είναι. Πόσο, Μισό κουταλάκι. τόσο. Έτσι, τόσο. Και πιο λίγο, για να μην μας βγει απ' έξω. Μα το λες και το έχω ξανακάνει. Δείξε μου ένα. Και έχεις κάνει εσύ τόσο στην τηλεόραση, εγώ θα σου δείξω. Θα το κάνω εγώ τώρα μισοφέγγαρο ωραίο, θα σου πω εγώ. Εσύ πιο ωραία από μένα θα τα κάνεις. Το έκανα ωραίο τυροπιτάκι. Όπως θες κάπου. Κοίτα, Μια χαρά, τι ωραίο, τέλειο. μισοφέγγαρο. Δεν σου είπα εγώ πιο ωραία από μένα θα το κάνεις. Αποκλείεται. Να, εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Και πάνω στο ψι, Ναι, χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα. χωρίς τίποτα. Βρε Ιωάννα, σου βγήκε όλη η γέμιση απ' έξω. Μου βγήκε, δεν σου είπα. Ήθελα να μου δείξει τη συνταγή και θα τη δείξω εγώ. Εννοείται, μωρεάκι, θα μου δείξεις εσύ. Κοίτα εδώ ένα υποδειγματικό σαλιγκαράκι που έχω κάνει. Ο σάλιαρης πρέπει να είναι μακρουλός και να έχει έτσι. Αλλά και τι ωραίο το έκανε. Όχι, θα τον κάνω μακρουλό και έτσι και έτσι. Τώρα θα σου πω εγώ. Θα τον κάνει εσύ έτσι και έτσι και θα τον Αυτή κάνω είναι εγώ. η συνταγή, Άκη. Καλός ο σαλιαρής μου. Τέλειος. Και πόση ώρα το ψήνουμε. Θα ψήνουμε 20 με 25 λεπτά. Στους 180 στον αέρα. Καλά, η Ιωάννα είναι έτοιμη για μαγειρική εκπομπή. Ας υποθέσουμε ότι κάνεις τηλεόραση. Πώς θα το λέγες στους τηλεθεατές, κοίτα εκεί. Να κοιτάξω εκεί. Ναι. Τα ψήνουμε στους 180 στον αέρα για 20 με 25 λεπτά. Ανάλογα το φούρνο. Πρέπει να προσέξουμε τίποτα. Το πούμε να προσέξουν, να μην σου χαλάσει τη συνταγή. Ψηλά η σκάρα, όχι. Η σκάρα στη μέση. Αέρα. Στη μεσαία. Αέρα, είπα. Καστοριά λαμπ. Καταπληκτική. Τσιν τσιν. Τσιν τσιν. Άρχισε τα ξένα. Άρχισα τα ξένα. Καλώς Λοιπόν. ήρθατε στη Γεστοριά. Λιώνει. Ωραίο. Ξαφανίζεται στο στόμα. Κοίτα να δεις, λες και χτύπησες βούτυρο στο μίξερ έχει γίνει, αλλά δεν έχει χτυπήσει Τίποτα. καθόλου. Φτάνουν αυτά για το δρόμο, λες. Όλα θα τα πάρετε. Άκη. Άντε να πάρω όλα ένα. Κάθε θα σας βάλουμε σε μια συσκευασία. Όχι, μια χαρά είμαι. Φεύγω, τα πάω να βάλουμε- κάνω τη βόλτα μου. βάλουμε Εντάξει, σε ένα ένα- φυλάκι. Σε ένα αλουμινένιο σκεύο θα βάλουμε και την πίτα. Περίμενα. Μην Άκη. ανησυχείς. Βρε Ιωάννα μου, προσπαθούμε να μαζευτούμε λίγο. Θα χάσουμε κάνα κιλό. Άμα κάτσω άλλα 10 λεπτά εκεί πέρα, 2 κιλά πλάς.
Πείτε τώρα την αλήθεια. Γευσηγνωσία τυριού πάνω σε καραβάκι έχετε δει σε άλλη εκπομπή μαγειρικής? Όχι. Μόνο στο Άκης Φουτούρ. Αυτό εδώ είναι το πιο γνωστό σου τυρί. Πώς το λέμε? Ακριβώς. Κανιάκι. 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 Είναι δική σου επινόηση όνομα ή... Όχι δική μας ακριβώς επινόηση. Εκεί απέναντι που βλέπουμε το βουνό είναι το βουνό Κάνιακος. Εκεί βουσκάνε τα πρόβατα. Ακριβώς εκεί πέρα είναι η φάρμα μας. Από εκεί βγήκε η ονομασία για το τυρί. Ο Θωμάς λοιπόν είναι μαμούνι. Έτσι τους λέω εγώ αυτούς που ψάχνουν συνεχώς να βρουν καινούριες γεύσεις, καινούργια πράγματα, θέλουν συνεχώς να εξελίσσονται. Είναι φτιαγμένο με παραδοσιακό τρόπο, σε τσαντίλα. Το εμπνευστήκαμε επειδή μας ζητούσαν κασέρι. Προσπαθούσαμε να κάνουμε κασέρι. Και έχει βγει αυτό το αποτέλεσμα. Λιώνει σαν το κασέρι. Το καπνιστό. Αυτό το καπνιστό είναι το ίδιο, Τι είναι αυτό, Παναγία μου? αλλά καπνιστό. Πώς το καπνίζεις αυτό? Αυτό επειδή στην περιοχή μας έχουμε πολλά μήλα. Μια μέρα βλέπαμε τους συνάδελφους τους αγρότες που βγάζανε τα κλαδέματα, έτσι λέγονται αυτά, από τις μιλιές όταν τις κλαδεύουν και τα καίγανε. Και αναρωτηθήκαμε γιατί δεν τα χρησιμοποιούν κάπως, να κάνουν κάτι πέλετ ή οτιδήποτε και λέμε θα το βγάλουμε σε καπνιστό το τυρί. Και τελικά μετά από πολλές δοκιμές καταλήξαμε σε κάπνισμα με ξύλο μιλιάς και οξιάς. Αυτό είναι πρωτοτυπία. Ναι. Και πρωτοτυπεί σε πολλά πράγματα γιατί έχεις βραβείο. Το βραβείο σου είναι του πρώτου βιοκαλλιεργητή στην Ευρώπη, σωστά το λέω? Ακριβώς. Τι διαφορετικό έχεις κάνει από όλους τους υπόλοιπους και πήρες αυτό το πιστοποιημένο βραβείο από την Ευρωπαϊκή Ένωση που σε κάνει μοναδικό στην Ελλάδα? Θα σου το πω πολύ απλά. Ναι. Πρέπει να έχεις καταφέρει 3 πράγματα στην ουσία. 1. Να έχεις μειώσει το ανθρακικό σου αποτύπωμα στο δυνατόν περισσότερο. 2. Να είσαι βιώσιμος και αποδοτικός. Και 3. Να έχεις μια καινοτομία. Εμείς τα καταφέραμε και τα 3. Η καινοτομία μας είναι αυτό που δοκιμάζεις. Το καινούργιο τυρί. Ναι. Είναι ένα κασέρι που δεν χρειάζεται τη θερμική επεξεργασία του κασεριού στην ουσία. Λιώνει σαν το κασέρι, αλλά δεν χρειάζεται όλη αυτή τη διαδικασία παραγωγής για να γίνει. Άρα κασέρι. είναι ένα πράσινο τυρί. Ναι. Αυτό σαγανάκι, Στην περιοχή μας ονομάζεται μπάτζος. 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 Βασικά νομίζω το έχει μόνο η Δυτική Μακεδονία το μπάτζος. Είναι pop. Φτιάχνεται από πρόβιο ή γίδινο γάλα. Φτιάχνεται όπως η φέτα, αλλά μετά ακολουθεί μια αναθέρμανση και είναι κάτι μεταξύ σκληρών τυριών και μαλακού τυριού. Είναι στην ουσία το μπασκί που φτιάχνουμε, έτσι λέμε. Μπασκί. Ναι, εμείς Είναι οι λευκό ή τυροκόμοι. κίτρινο μέσα, κάτσε να το δω. Κίτρινο είναι. Η μη σκληρό κίτρινο τυρί είναι στην ουσία για σαγανάκι. Έχει 2 τρόπους ορίμανσης. Ξηρή ορίμανση και ορίμανση σε άλμη. Η ορίμανση σε άλμη σημαίνει ότι θα γίνει πολύ καλό σαγανάκι. Η ξηρή ορίμανση σημαίνει ότι μπορεί να το φας και με ζέστο στεγνό. Βέβαια στην περιοχή μας το προτιμάνε σαγανάκι. Χαλουμίζει. Αλλά δεν είναι χαλούμι. Αλλά δεν χαλούμι. Ναι. Μελάκι, Μελάκι, σουσαμάκι σουσαμάκι, και πάει είτε για ορεκτικό. είτε για ορεκτικό είτε για συνοδεία στο φαγητό μετά. Εγώ έχω φάει ως τώρα μισό κιλό τυρί. Βλέπω το καπετάνιο εκεί πέρα. Θα πάω να του δώσω και αυτού λίγο τυράκι γιατί μας βλέπει και έχει ζηλέψει. Και γυρνάω πίσω. Θες κάτι άλλο? Ό,τι μείνει θα το φάω εγώ. Άντε πάρει και ένα καπνιστό. Επειδή τα έφτιαξες. Καπετάνιο. Καλό στον Άκη. Κάνεις φίλε. Πολύ καλά, εσύ. Σου φέρα ένα τυράκι. Ναι, Τα έχεις δοκιμάσει φανταζομαι, έτσι δεν είναι? πρέπει να σου πω ότι είμαι από τους πρώτους που το έχει δοκιμάσει το κανιάκι. Το κανιάκι το καπνιστό. Το καπνιστό. Ή ξέρεις που πήγες κατευθείαν, πήγες. Και ίσως του έδωσα εγώ την ιδέα του Μάκη να το καπνίσει. Ναι. Πού πάμε, βολτίτσα? Βολτίτσα. Εγώ επειδή είμαι λίγο κουρασμένος, μπορείς να το πάρεις παρακαλώ. Εγώ. Ναι, Εντάξει, το πάρω. Ρε φίλε, εμπνέω εμπιστοσύνη. πάνω που θες. Όπου θέλω. Ο άντρας δεν έχει, πολλών δεν έχει. Εγώ που θέλω. Κάνε ό,τι θες. Γιατί ξέρει ότι μπορεί να τα καταφέρω. Απλά μου λέει με χτυπήσει το βουνό. Ρε καπετάνιο, εγώ νόμιζα ότι κάνω αριστερά και πάει δεξιά. Καλά πάει. Βρισκόμαστε στον Ντολτσό, είναι ο παραδοσιακός οικισμός της Καστοριάς, με τα πέτρινα και τα αρχοντικά.
Εγώ είμαι μελισσοκόμος. Πρώτης γενιάς μελισσοκόμος. Γεννήθηκα και μεγάλωσα Θεσσαλονίκη, σπούδασα Θεσσαλονίκη. Περιοχή. Περιοχή κάτω Τούμπα και φυσικά Άρης. Από Τούμπα Αριανός δεν έχει ξαναβγεί. Έχει και Χαριλάου, έχει Παοξίδες. Καλά, Οπότε μοιράζονται έτσι οι ομάδες. Έχεις δίκιο. Ο Χρήστος, το καλό παιδί με τα μέλια. Έτσι μου έχει μείνει. Και πώς από την Τούμπα ξεκίνησε το μέλι? Είχαμε το σπίτι εδώ του παππού και της γιαγιάς και ερχόμαστε για διακοπές. Οπότε όλο αυτό βοήθησε πάρα πολύ στο να κατασταλάξω μια ιδέα που μου είχε έρθει ως φοιτητής, να ασχοληθώ με τη γη. Πάνω στην αναζήτηση και ένα ταξίδι που είχα κάνει στην Ήπειρο, γνώρισα τη μέλισσα. Οπότε λέω, μαζί με τα άλλα που θα ασχοληθώ, θα βάλω και 2 μελισσάκια στην αυλή του σπιτιού για να έχουμε στο σπίτι μας λίγο μέλι σπιτικό. Έβαλα 2 μελισσάκια τότε το 2011 και σιγά σιγά, χρόνο με το χρόνο... Κάτσε. 2 μελισσάκια πόσο μέλι μπορεί να σου δώσουν? Αναλόγως την περιοχή. Ένα καλό μελίσι, άμα σου βγάλει μέλι. Ένα καλό μελίσι. Γεια σου Άκη, γεια σου Χρήστο. Καλώς ήρθες. Καλά. Καλώς ήρθες, Δινό. Να τα αφήσω Με εδώ. έπιασες πάνω στην ερώτηση κλειδί. Αμάν, ποια? Ένα μελίσι πόσο μέλι μπορεί να σου βγάλει? Ένα μελίσι μπορεί να δώσει από το τίποτα, ακόμα και καλό μελίσι, μέχρι και 15 και 20 κιλά τη χρονιά. Οπότε είναι λίγο... Από το τίποτα, πώς γίνεται το τίποτα? Έχουμε να κάνουμε με τη φύση. Με τη φύση δεν μπορούμε να τα βάλουμε πολλές φορές. Σου έχει τύχει ένα μελίσι να μην σου βγάλει καθόλου μέλι? Ναι. Έχει τύχει και μάλιστα κιόλας αν θυμάμαι καλά, ήταν το 2017 που, εντάξει, και λόγω απειρίας να το πω, με έπιασε μια ασθένεια στα μελίσια και έχασα γύρω στο 75% των κυψελών, των μελισσών. Φαντάζομαι είναι... Οπότε μετά ξανά πάλι από την αρχή, αλλά με πολύ περισσότερη γνώση. Ο Χρήστος είναι μια περίπτωση που πρέπει να δώσει δύναμη σε όλους μας. Στραβά μας συμβαίνουν. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να πάρουμε δύναμη, να σηκωθούμε και να δούμε την επόμενη μέρα. Τι είναι αυτά? Εδώ τώρα έχουμε κάνει ένα παραδοσιακό γλύκισμα της περιοχής, τη λαλαγκίτα, το οποίο είναι ένα Εμείς κάνουμε λαλαγκίτες. Το οποίο όμως εμείς το κάνουμε για να μεταφέρουμε ένα χαρμόσυνο γεγονός. Δηλαδή, όταν γεννιέται ένα παιδί, κάνεις λαλαγκίτες και τις μοιράζεις στους φίλους και συγγενείς για να διαδώσει το νέο της γέννησης ενός παιδιού. Και στο γαμό? Όχι, στο γαμό όχι. Μόνο στα παιδιά. Μόνο. Το γάμος δεν είναι χαρμόσυνο. Είναι χαρμόσυνο, κάνουμε άλλα πράγματα εκεί πέρα. Εξαρτάται για ποιον είναι χαρμόσυνο και για ποιον όχι. Ο Ντίνος αποφάσισε να βάλει στο μενού λαλαγκίτες για μπραντς. Και πολύ καλά έκανα. Ενημερωτικά, είναι ορεινό μελιανθέων, Ναι. περιέχει μόνο άνθη του βουνού και είναι γύρω στα 50 με 70 είδη διαφορετικών άγρων λουδιών. Γι' αυτό το λόγο έχει βραβευτεί και 9 φορές διεθνώς για τη γεύση και για την ποιότητα. Με βλέπεις ότι έχω μείνει παγωτό γιατί περιμένω τις εντύπωσεις σου, Είναι, να το πω έτσι πολύ απλά, τούμπανο. Είναι εξαιρετικό, ναι. Πάρα πολύ άρωμα και πάρα πολύ γεύση. Δηλαδή χρειάζεται να φας πολύ λιγότερη ποσότητα από αυτό το μέλι σχετικά με τα υπόλοιπα μέλι, γιατί σου βγάζει όλη τη φύση σε μια πυρουνιά. Ακριβώς. Αυτό είναι ένα είδος λουκουμά το οποίο το έχουμε σκεφτεί να το προτείνουμε σαν ένα πρωινό, ένα brunch. Με το μέλι βέβαια του Χρήστου και με φρούτα για να μπορέσουμε να προσφέρουμε ένα πολύ ωραίο, υγιεινό και τοπικό... Το σχήμα τόσο ωραίο που έχει βγει, τετράγωνο. Εδώ έχει να κάνει με την κουζίνα μας, η οποία Ναι. προσπαθεί πάντα να παρουσιάζει όχι μόνο ποιοτικό αποτέλεσμα, αλλά και όμορφο αποτέλεσμα. Και τα δύο μαζί συνδυαστικά είναι το απόλυτο πρωινό. Έχουμε γεμίσει με κροκ μαντάμ και δεν ξέρω τι, και pancakes. Ελληνικό πρωινό. Και να σου πω τι κάνω που δεν το κάνει κανείς σας. Μου έχει μείνει από μικρός. Επειδή μου ετοίμαζε η γιαγιά ψωμάκι με βούτυρο και μέλι. Ποτέ δεν το τρώγα στην ώρα μου. Το έτρωγα πάντα μισή ώρα, μία ώρα μετά. Οπότε πάντα ξερνόταν το μέλι από πάνω. Και μου έχει γίνει συνήθεια όταν είναι να φάω ψωμί με μέλι, δεν το τρώω εκείνη την ώρα. Τα λύφω, τα αφήνω στην άκρη, ξεραίνεται το μέλι και το τρώω μετά. Πολύ ωραίο αυτό, για να μην τρέχει κιόλας. Πάρα πολύ καλό. Ο Νίκος είναι ο κλασικός τύπος που άμα κάτσει στο τραπέζι δεν κουνάει ούτε το χέρι του. Είναι έτσι, ο ακίνητος, εδώ. Ξεκινάει να λέει ιστορίες και πραγματικά δεν θες να φύγεις. Το μαγαζί από πότε είναι αυτό? Το έχουν ξεκινήσει οι γονείς μου. Το 1966. Οι γονείς μου ήταν από ένα χωριό της Χαστοριάς και είχαν ένα μαγαζί από αυτά τα γνωστά μαγαζιά που υπήρχαν στα χωριά εκείνα τα χρόνια, τα οποία ήταν και μπακάλικο και καφενείο
και ταβέρνα και απ' όλα. Δούλευες καθόλου μικρός εκεί? Όχι, δεν μπορώ να πω γιατί ήμουν πολύ μικρός. Όταν έφυγα από το χωριό ήμουν πολύ μικρός. Ήμουν 11 χρονών όταν έφυγα από το χωριό. Κάτι ουζάκια πήγα τα μεσημέρια εκεί πέρα. Έβγαζε και μεζέ, ναι, με τυράκι και οπωσδήποτε. Έτσι κατέβηκα στην Καστοριά, γιατί άρχισε να αδειάζουν τα χωριά από τότε. Και κάνουν τη δουλειά που ξέρανε από εκεί πάνω. Πάλι ένα μικρό μπακάλικο ήταν ένας χώρος και το υπόλοιπο ήταν καφενείο και τα βράδια δούλευε σαν ταβέρνα με φαντάρους. Ομελέτα, ρετσίνα, το τσουμπόξ που ήταν σε μια γωνιά και ρίχναν και τις ζευγικές τους. Και συντηρούσαν το μαγαζί. Και έτσι πήγαινε το μαγαζί. Ναι, εντάξει, δόξα τω Θεώ, καλά πήγαν τα προγράμματα. Άρα από μικρός και εσύ είσαι στο μαγαζί. Εγώ, ναι. Όταν σταμάτησα το σχολείο ήταν η δουλειά μου η γούνα. Λίγο πιο μεγάλο, στα 19 μου άρχισα να κάνω δικές μου δουλειές στη γούνα. Δεν τα πήγα και πολύ καλά και λέω τι θα κάνω τώρα, θα κάνω δουλειά που γνωρίζω από τους γονείς μου και έτσι ανέλαβα εγώ το μαγαζί. Τι κάνετε, παιδιά? Χαίρετε. Και φτεδάκια με μακάλο. Κάτι τοπικό να δοκιμάσεις. Αυτός είναι η τρίτη γενιά. Ο ιός. Η πρώτη γενιά, οι γονείς μου είναι αυτή εκεί πάνω στη φωτογραφία. Δεύτερη εγώ με τη γυναίκα μου, τρίτη ο γιος μου αυτός και ο Βαγγέλης. Το Βαγγέλης που δεν εμφανίζεται. Εγώ τα παρουσιάζω. Για παρουσίασε το ρε. Και φτεδάκια είναι. Κάτι τοπικό. Με σάλτσα μακάλο λέγεται. Φτιάχνεται με αλεύρι, σκόρδο, κόκκινο πιπέρι. Είναι τις περιοχές στο μακάλο. Ναι. Να ξέρεις ότι ήταν το φαγητό των φτωχών αυτό. Κάνουν τα κεφτεδάκια, τα ζυμώνουμε καλά, τα πλάθουμε, αλεύρι και σουλιγάνι. Πάει στην άκρη. Και το μακάλο είναι ακόμα πιο εύκολο. Βάζουμε το τηγάνι στη φωτιά, ρίχνουμε το αλευράκι μέσα με λίγο λάδι που έχει μείνει από τα κεφτεδάκια και ρίχνουμε αλάτι πιπέρι, λίγο κόκκινο πιπέρι μέσα και ρίχνουμε ένα ποτήρι νερό μέσα. Ανακατεύουμε και αρχίζει γίνεται σάλτσα και πιχτώνει αυτό και γίνεται αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι παραδοσιακό φαγητό των Καστοριανών. Εδώ έχουν αράδει τα μεσημέρια. 12 η ώρα σταματούσαν για μία ώρα και πηγαίνανε στα ρέστορα που υπήρχε στην Καστοριά. Υπήρχαν πάρα πολλά ρέστορα τότε. Και ένα από αυτά ήταν και όλα. Και ένα από αυτά ήταν και αυτό. Να το φάμε μισό το επόμενο. Εσύ και αυτό να φάτε. Και αυτό εδώ είναι πρόβιο. Κοκκινιστό με χιλοπίτες και μυζήθρα. Μπράβο, και αυτό είναι πολύ ωραίο φαγητό. Προβατίνα μαγειρεμένη, κοκκινιστή και το έχω ονομάσει βλάχικο. Βλάχικο. Ναι. Γιατί την προβατίνα έτσι κοκκινιστή τη φτιάχνανε και τη φτιάχνουν ακόμα οι βλάχοι στους γάμους. Εγώ από τη μεριά της μητέρας μου, η μητέρα μου είναι βλάχου στο υπηρετικό. Άρα κάποιο σχέση θα έχει με βλάχου. Σίγουρα το έχω το βλαχαϊκό, απλά δεν έχω ιδέα από βλάχη κουζίνα. Θέλω να μάθω. Αφού έμαθες μία συνέχεια την ευκαιρία, προβατίνα. Πλάκα είναι η πρώτη φορά που τρώω κρέας, Και φτεδάκια με μακάλο, προβατίνα. Δεν έχω ξαναφάει ως τώρα στην Καστοριά. Καταπληκτικό. Μούρια. Επόμενη στάση στην πιο ιδιαίτερη φάρμα που έχετε δει. Τι φάρμα είναι αυτή? Φάρμα σαλιγκαριών. Στο Θωμάκι τον Νικόλα. Καλώς. Ωραία, κάτι σαλιγκάρια. Ήταν τεράστια. Είναι λίγο, ναι. Πόσο γραμμάρια είναι το καθένα? Φτάνει γύρω στα 15 με 20 το καθένα. Είναι μεγάλα σαλιγκάρια. Τέτοια σαλιγκάρια μόνο στο χωριό έβλεπα. Τώρα έχουμε μικρούλια σαλιγκαράκια. Μικρούλια. Αυτά είναι ιδιαίτερη το είδος, ποικιλία. είναι το είδος, ναι. Πώς λέγεται? Είναι το Έλιξ Aspersa Maxima. Και τρώνε χορταράκι. Χορταράκι, καλαμπόκι, σιτάρι, κρυφτάρι. Και γόνο από πού παίρνετε? Γόνο έχουμε δικό μας. Κρατάμε τους γεννήτορες, τους βάζουμε να γεννήσουν. Γεννήτορες ποιοι είναι? Γεννήτορες είναι τα μεγάλα σαλιγκάρια. Δεν έχουν φύλλο αρσενικό ή θηλυκό. Είναι ερμαφρόδιτα. Δηλαδή ποιο είναι αρσενικό, ποιο είναι θηλυκό? Δεν έχει. Είναι ερμαφρόδιτα. Ζευγαρώνουν και γεννάνε και τα δύο αυγά. Αυτή είναι ο τόκαζοα. Και πόσα αυγά βγάζει το καθένα? Γύρω στα 80 με 120 αυγά. Τι ζώο θεωρείτε το σαλιγκάρι? Το σαλιγκάρι είναι μαλάκιο. Άρα να πούμε πως είναι η γαρίδα του βουνού. Το μύδι, το χταπόδι. Το μύδι, το χταπόδι. Ναι, κάπως έτσι. Από πρωτεΐνη, πόσο πρωτεΐνη έχει το σαλιγκάρι της 100? Έχει γύρω στα 10 γραμμάρια. 10, μια χαρά. Καλά είναι. Ποιο ζώο έρχεται για να το φάει? Γιατί βλέπω ότι γύρω-γύρω είναι περιφραγμένο. Είναι περιφραγμένο Τυφλοπόντικες γιατί θηρευτές είναι οι τυφλοπόντικες, τα φίδια, τα πουλιά.
Οπότε πρέπει να προσέχετε πολύ για να μην σας τα φάνε. Ναι, βέβαια, σαφώς. Υπάρχουν κάποιοι που δεν έχουν φάει ποτέ σαλιγκάρια, ούτε θέλουν να φάνε στη ζωή τους, γιατί δεν έχουν δοκιμάσει. Άμα δοκιμάσεις σαλιγκάρια, δεν υπάρχει περίπτωση να μην ξαναφάς. Αν πας στη Γαλλία, ο νούμερο ένα μεζές που υπάρχει είναι τα σαλιγκάρια. Αν πας στην Κρήτη, ο νούμερο ένα μεζές πάλι τα σαλιγκάρια. Το χάνουμε κάπου εκεί στη μέση, εκεί, σε κάποια μέρη. Εύκολο να το βρούμε. Κρυθαρότο με σαλιγκάρια. Δεν το έχω ξαναφάει. Για όλα υπάρχει πρώτη φορά. Για να δούμε πώς γίνεται. Παίρνουμε το κρυθαρότο, έτοιμο σιροποιητό, προϊόν το οποίο παράγουμε εμείς. Α, αυτό έχει μέσα και σαλιγκάρι. Έχει αφυδατωμένο φύλλο του σαλιγκαριού. Τέλεια. Ναι. Αφού βράσει στο νερό, ρίχνουμε το κρυθαρότο. Α, κατευθείαν ούτε σουτάρουμε στην αρχή με κρεμμύδια, ούτε τίποτα. Αν μου πεις έχει όλα τα λαχανικά μέσα. Είναι έτοιμο. Εύκολο. Τέλειο. Τώρα από τα σαλιγκάρια μας. Α, κατευθείαν για τα σαλιγκάρια. Ναι. Έλα ρε φίλε. Και αφού ρίξουμε τα σαλιγκάρια, ανακατεύουμε. Να σου πω πώς είναι να έχεις αδερφό δίδυμο. Μαλώνετε. Μαλώνουμε. Κάτσε να δω ποιος είναι πιο ψηλός. Ο Θωμάς. Α, αυτός είναι πιο ψηλός. Έχει Άρα διαφοροποίηση στο έδαφος εδώ. Και μαλώνατε μικρή. Και τώρα. Όπως όλα τα αδέρφια. Ποιος είχε περισσότερες κοπέλες. Εγώ, στος. Α, του είπες κατευθείαν, Είμαι ειλικρινής. Α, ωραία. Πόση ώρα θέλουμε για εδώ. 20 λεπτά. 20 λεπτάκι Πάμε να μου πείτε και άλλες ιστορίες. Νομίζω το να είσαι δίδυμος αδερφός με κάποιον είναι ό,τι πιο δύσκολο υπάρχει. Γιατί υπάρχει πάρα πολύ ανταγωνισμός. Ποιος είναι καλύτερος στο μπάσκετ, ποιος είναι καλύτερος στα μαθήματα, ποιος έχει περισσότερες κοπέλες. Ποιος. Οπότε κλείνουμε τις κάμερες γιατί έχω πολλές ερωτήσεις. Για να δούμε τι κάναμε. Νομίζω είναι πολύ νοσμό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το τυρί του πήγε πάρα πολύ. Πώς ξεκίνησε η ιδέα με τη σαλιγκάρια. Κοίταξε, εμείς σπουδάσαμε γεωπονική στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Εκεί είχαμε σαν μάθημα την εκτροφή σαλιγκαριών. Η εκτροφή σαλιγκαριών ήταν κάτι το καινοτόμο και είπαμε να το τολμήσουμε. Είστε καταπληκτικοί. Ευχαριστούμε πολύ. Αν και αυτός έχει περισσότερο πέραση στις γυναίκες. Δεν πειράζει, εντάξει. Εσύ παντρεύτηκες. Το κατάλαβες ότι μία είναι για σένα και είναι αρκετή. Εντάξει. Ναι. Η κυρία Μαρία είναι η πρόεδρος του γυναικείου συνεταιρισμού στη Βασιλιάδα. Αλλά εκτός από πρόεδρος, είναι και ένας άνθρωπος που κανονίζει τα πάντα. Σήμερα θα φτιάξουμε πίτες. Εδώ πέρα έχετε γραμμή παραγωγής που ζηλεύουν τα εργοστάσια της πίτας. Αλλά με χεράκι, όχι με μηχανή. Χεράκι, όχι με μηχανή. Αυτό μετράει. Και τι χεράκια. Από γιαγιάδες. Από γιαγιάδες. Όλες είμαστε γιαγιάδες 70 πλάς. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα υπάρχει ένα βασικό ερώτημα. Πώς γίνεται να είστε 4 τώρα να φτιάξετε πίτα και να έχετε συμφωνήσει στη συνταγή για το φύλο. Δεν υπάρχει γυναίκα στην Ελλάδα που να μην έχει διαφορετική συνταγή για φύλο. Πώς καταλήξατε σε μια συνταγή. Δοκιμάσαμε στην αρχή πολλές. Κοιτάξαμε να δούμε πώς θα μπορέσουμε να την κάνουμε πιο τραγανή την πίτα. Το φύλλο. Γιατί το τραγανό είναι το πιο σημαντικό. Στις αρχές το κόβαμε, ας πούμε, το Αυτό πώς το λέμε επαναστήσαμε. εμείς με τις δοκιμές. R&D. Research and Development. Δηλαδή, Ωραία. πιάνουμε μια συνταγή και την εξελίσσουμε μέχρι να γίνει τέλεια. Δηλαδή, θα λες αυτό το κομμάτι είναι το R&D μας. Για πες το. R&D. Μπράβο, αυτή είσαι. Πόσα είδη πίτης κάνουμε? 10. Πρασόπιτες, σπανακόπιτα. Οι κλασικές. Οι κλασικές. Η αρμιόπιτα. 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 Ναι. Τι είναι αυτή? Είναι λάχανο που το βάζουμε τον Οκτώβριο-Νοέμβριο μήνα μέσα σε αλάτι και νερό. Σαν τουρσί. Σαν τουρσί. Τι κάνεις πίσω, το λάχανο? Το λάχανο ετοιμάζω, έβαλα ελαιόλαδο. Η γέμιση τώρα θέλει κάτι άλλο ή απλά μόνο την ζεσταίνεις στη φωτιά? Τη τσιγαρίζει λίγο. Όχι πάρα πολύ. Γιατί μαλακώσει λίγο το λάχανο. Έτοιμη η γέμιση. Ωραία. Συμπλήρωμα θέλει τα αυγουλάκια. Να κάνω κάτι κι εγώ? Θες να σπάσεις τα αυγά? Όχι, σπάστε εσύ. Να δοκιμάσω ήθελα. Να δοκιμάσεις. Δοκίμασε έτσι πως είναι τώρα. Τι σου θυμίζει? Τουρσίζει. Τουρσίζει. Μα είναι τουρσί. Είναι τουρσί. Για να κατέβω τα αυγά, Ναι. Καλά, τα αυγά είναι χωριάτικα, Φαίνονται από το χρώμα τους. Φαίνονται. Πω. Εδώ έχουμε και κοτούλες εμείς. Ωραία, έτοιμη η γέμιση. Άρα τώρα τι κάνουμε? Τώρα Τι να ανοίγουμε αφήνω τα πίσω? φύλλα αυτά που είχαμε ανοίξει νωρίτερα. Θέλεις ένα σαλίγκαρο για κάτω και ένα για Και πάνω? ένα για πάνω. Θα παίρνουμε τα κομμάτια από εκεί. Να ανοίξω κι εγώ ένα. Να ανοίξω το πάνω. Κάτσε να σε δω.
Θέλει πολύ αλεύρι για να ανοίξει, Όχι, όχι. Επίτηδες το είπα για να δω άμα ξέρετε. Το μυστικό είναι να βάλουμε όσο το δυνατόν λιγότερο αλεύρι πάνω στον πάγκο μας. Γιατί? Θέλουμε αλεύρι για να ανοίξει η πίτα, αλλά αν βάλουμε πολύ αλεύρι θα το τραβήξει στο ζυμάρι, οπότε θα σκληρύνει το φύλλο και δεν θέλουμε. Οπότε θέλει μαεστρία. Ο καλός ο μάστορας ρίχνει λίγο αλεύρι στον πάγκο. Γύρνα το έτσι. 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 Και να το Και καβαλήσω. μπορείς και να το τυλίξεις. Θα ναι. το καβαλήσω τώρα, θα δεις. Κοίτα. Να. Αλευράκι. Να. Το κάνω καλά. Κοίτα, Μαρία. Ναι. Επαγγελματίας ανοιχτής. Λέω ότι ο Άκης μικρά φύλλα ανοίγει. Εμείς ανοίγουμε μεγάλα. Όχι, κοίτα εδώ, φίλο που άνοιξε ο Άκης. Είναι μεγαλύτερο θέλει. Παίρνουμε λίγο, μπράβο. Εντάξει, Μαρία, θα κάνουμε Έτσι ακριβώς. στα fine tuning, καινούργια λέξη να στη μάθω και αυτή, δηλαδή τις πινελιές τις κάνουμε στο τέλος, εντάξει. Μπράβο, ναι. Άρα ποιες λέξεις μάθαμε σήμερα? R&D και fine tuning. Και fine and tuning. Fine and tuning. Τι σημαίνει? Γκουγκλάρετε να δείτε. Βάλαμε τη γέμιση. Δεν έβαλες πολύ. Δεν χρειάζεται πολύ. Μπράβο, σε ευχαριστώ, Άκη. Καλύτερο βοηθό έχεις ποτέ? Όχι ποτέ. Τι σου λέω εγώ. Θα με κάνετε και δημότη εδώ πέρα, να μπω στο συνεταιρισμό, Ναι. να έρχομαι μία φορά τη βδομάδα να πετάω. Ευχαρίστησή μας. Ναι. Ορίστε, τώρα κάνουμε τον κόθωρο. Θα βγάλουμε και μία πίτα που θα έχει το όνομά μου. Η πίτα Ναι. του Άκη. Η πίτα του Άκη θα ξεκινήσει με ένα ολόκληρο κοτόπουλο. Θα το βράσω, θα το ξεψαχνίσω και θα βάλω τυράκι, πράσο, σπανάκι, καυκαλίθρες, μυρόνια, άνηθο, φρέσκο ερμηδάκι, κρεμμύδι κανονικό, δυόσμο, αλάτι, πιπέρι και μία ωραία μπεσαβέλ. Απλή, Πρέπει να δοκιμάσεις όλες τις δικές μας για να διαλέξεις. Το Σε αυτή έχεις ένα Η δίκιο. μία είναι καλύτερη από την άλλη. Οπότε μάλλον η δική μου θα είναι περιττή. Και αυτές που είναι ωραίες είναι οι χορτόπιτες. Δεν έχω καλύτερο από τη χορτόπιτα. Έπρεπε να ψήσουμε μία χορτόπιτα. Εντάξει, θα μου ψήσεις, θα περιμένω, δεν έχω πρόβλημα. Πάει φούρνο. Πάει φούρνο κατευθείαν. Παιδιά, η αρμιόπιτα, αν και φαίνεται απλή ή άγευστη, γιατί βάζει μόνο λάχανο μέσα, είναι πολύ παραπάνω από νόστιμη. Δεν το είχα. Δεν το έχεις. Δεν το φανταζόσουν ότι θα γίνει έτσι. Όχι. Δεν έχει καμία σχέση το τουρσί πριν Ναι. με το τουρσί μέσα στην πίτα. Βγάζει μια οξύτητα και μια γλυκύτητα από το λάχανο. Γίνεται με τα πιο απλά υλικά. Πάρα πολύ τραγανή, πάρα πολύ νόστιμη. Είναι από τις πιο ιδιαίτερες πίτες που έχω δοκιμάσει. Ελάτε εδώ! Φαγητό! Ελάτε και πίσω! Ελάτε φαγητό! Φαγητό! Πίδα! Έλα, μην είσαι τροπαλή. Θα το πάρει ο άλλος. Έλα. Πόσες φορές τρώτε τη βδομάδα όσπρια? Καμία, 1 με 2 ή 2 με 3. Οι τελευταίοι είστε οι νικητές. Γι' αυτό πάμε να σας δώσω μια συνταγή ως Πριάδας κοκκινιστής. Φάγανε αυτές, φύγανε, πάμε να μαγειρέψουμε τώρα εμείς. Ήρθε η ώρα να φάμε κι εμείς. Λοιπόν, Τι θα φτιάξουμε? θα φτιάξουμε οσπριάδα από προϊόντα καστοριάς. Θα ξεκινήσω λίγο εδώ πέρα να βάλω το κρεμμυδάκι μου. Λοιπόν, θα ήθελα να κόψεις το καροτάκι μας. Κάτσε, έβαλες κρεμμύδι μέσα και λάδι. Έβαλα λάδι, έβαλα κρεμμύδι. Και για πες, Ιωάννα, εσύ ασχολείσαι με αυτό το πράγμα. Εμείς είμαστε οικογενειακή επιχείρηση, ασχολούμαστε γενικώς με τα όσπρια. Έχουμε και παραγωγή από φακές, φασόλια. Έχουμε ένα κατάστημα όπου έχουμε και από μικρούς παραγωγούς της πόλης. Α, ναι. Βεβαίως. Τα συσκευάζουμε όλα μόνοι μας. Και γενικώς λατρεύουμε τα όσπρια. Όποιος δεν έχει πάει όσπρια από την καστοριά, χάνει, Άκη. Κάτσε, η καστοριά φημίζεται για τα φασόλια της, έχεις δίκιο. Ναι, φημίζεται για τα φασόλια, κυρίως τους γίγαντες και τα πλακέ. Ξέρεις τι μ' αρέσει αυτό το φαγητό? Πες μου. Μ' αρέσει το ότι επειδή χρησιμοποιείς διαφορετικά όσπρια, το κάθε όσπριο έχει μαγικά χαρακτηριστικά. Σωστά. Δηλαδή, άμα φας μια τέτοια οσπριάδα, φαντάζομαι δεν σου λείπει καθόλου πρωτεΐνη. Δεν σου λείπει καθόλου πρωτεΐνη και γενικά δεν χρειάζεται να βάλεις και πολλά πράγματα στην οσπριάδα. Και έρχεται Δευτέρα και λες τι φτιάχνω για φαγητό και σκέφτεσαι να φτιάξω κοτόπουλο με πατάτες και φτεδάκια με ρύζι ή κάτι με κάτι. Στα όσπρια δεν υπάρχει το κάτι. Στα όσπρια μαγειρεύεις μόνο τα όσπρια, γιατί είναι ολοκληρωμένα από μόνα τους. Υδατάνθρακες, λιπαρά και πρωτεΐνες.
Πότε είναι το πιο εύκολο φαγητό που μπορείς να μαγειρέψεις? Για να δούμε πώς θα σου φανεί η οσπριάδα μας. Εμένα είναι από τα αγαπημένα μου φαγητά. Καλά, δεν είναι σαν την οσπριάδα που έχουμε συνηθίσει όλοι. Αυτή είναι κοκκινιστή, ωραία, με πολλά όσπρια. Είναι με πολλά όσπρια. Όσπρια που τα καλλιεργούν νέοι άνθρωποι. Είναι δύσκολο το όσπριο στην καλλιέργειά του? Δεν είναι εύκολο καθόλου να καλλιεργείς. Όχι, αλλά είναι μαγευτικό όταν το κάνεις. Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Τι κάναμε? Τι κάναμε. Έχετε καμιά έκφραση εδώ στην Καστοριά που χρησιμοποιείτε? Μπορούμε να πούμε ότι είχαμε πολύ ωραίο μαμπέτι εδώ στην εκπομπή. Μαμπέτι? Μαμπέτι. Τι είναι αυτό? Είναι η συζήτηση. Είχαμε ωραίο μαμπέτι εδώ. Εκτός από πολύ ωραίο μαμπέτι, είχαμε και πολύ ωραία ασπριάδα όμως. Ωραία, νόστιμη. Αυτό είναι super food, άλλος το χρειάζομαι, δηλαδή τώρα πάω για κοπηλασία. Για κοπηλασία. Το να έχεις διακριθεί στον αθλητισμό παγκόσμια σαν Ολυμπιονίκης για μένα είναι ό,τι καλύτερο μπορείς να κάνεις στη ζωή σου. Η Χριστίνα λοιπόν πήρε το χάλκινο μετάλλιο το 2012 στην κοπηλασία. Καλά, αυτή η εικόνα είναι μαγική εδώ. Είναι η πόλη μας πολύ όμορφη. Κάθε μέρα εδώ? Κάθε μέρα. Χρόνια τώρα εγώ, μες στη λίμνη. Είναι η ζωή μου η λίμνη. Άμα σε έπαιρνα και σε βάζα στην Αθήνα να μείνεις? Θα έφευγα. Δοκίμασα να μείνω σε μεγαλύτερο αστικό κέντρο, αλλά... Πού, Θεσσαλονίκη? Ναι, αλλά επέστρεψα Καστοριά, όχι, με πνίγει. Σε πνίγει, Ναι. Αυτό μου φαίνεται εύκολο. Είναι ικανό, είναι μονόπλευρο, ο καθένας μας έχει από ένα κουπί και κοπηλατή από μία πλευρά. Ορίστε και όλο το κουπάκι σου. Αυτό είναι το δικό μου? Ναι. Ωραία. Δεν είναι κάτι δύσκολο, απλά κρατάμε το κουπάκι μας έτσι. Εδώ? Εδώ, ναι. Στο δείχνει ουσιαστικά και κοπηλατής από τη μία πλευρά. Δεν είναι κάτι. Οπότε πάμε? Πάμε. Πώς πάμε? Θα κρατήσεις από εκεί τη λαβή. Λαβή και φύγαμε. Λαβή και φύγαμε. Ατάχει τα κιλάκια του. Και αυτό είναι πολύ ελαφρύ. Πόσα κιλά είναι? Είναι μία 20, δεν νομίζω παραπάνω. Μάχημη που είσαι. Από αυτή είπαμε, Ναι. Πίσω. Πάμε πίσω. Καλά, Μαγεία. Η οπτική μέσα από τη λίμνη είναι κάτι που οι περισσότεροι Καστοριανοί δεν έχουν δει. Την βλέπουν τη λίμνη καθημερινά, αλλά δεν έχουν μπει στον κόπο να μπουν σε μια βάρκα και η εικόνα είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Πώς σου μπήκε το μικρόβιο να ξεκινήσεις το άθλημα? Η κοπηλασία είναι παραδοσιακή για την πόλη μας. Έχουμε πολλούς πρωταθλητές, πολλούς πανελληνιονίκες, είναι από τα πιο παλιά σωματεία στην Ελλάδα. Και επειδή ήμουν έτσι δραστήριο παιδάκι, ο μπαμπάς μου με πήγε να δοκιμάσω όταν ήμουν 10 και το ερωτεύτηκα. Πώς είναι να νικάς σε Ολυμπιακούς αγώνες? Είναι κάτι μαγικό. Είναι μια στιγμή που την περιμένεις χρόνια, ουσιαστικά είναι λύτρωση για τον αθλητή. Κοιμήθηκες το βράδυ που γύρισες? Σαν πουλάκι. Αλήθεια? Σαν πουλάκι. Άμα δεν είχα κερδίσει, τότε θα είχα πρόβλημα. Και όταν ήρθες Καστοριά, φαντάζομαι όλοι τρελάθηκε πολύ. Είναι και πολύ μικρή κοινωνία. Ζούσανε μαζί μου και όλα τα προηγούμενα χρόνια. Παγκόσμια πρωταθλήματα, ευρωπαϊκά, επιτυχίες. Είχαν ετοιμάσει και μια ωραία γιορτή εδώ οι άνθρωποι της πόλης. Ωραίες στιγμές. Όπο ηρεμία. Άντε τώρα να έχεις μια άσχημη μέρα και να πάρεις το κανόι, το βαρκάκι και να είσαι εδώ πέρα. Δεν σε πιάνει τίποτα, Όσοι το ανακαλύπτουν είναι τυχεροί. Το μόνο που λείπει εδώ πάνω είναι ένα καλό φαγητό. Δεν έφερες τίποτάκι. Περιμένω να έχεις φτιάξει Από σένα περίμενα. Τώρα το μεγάλο στοίχημα είναι να βγούμε χωρίς να πέσω. Όχι, δεν θα πέσουμε. Σίγουρα? Ναι. Δεν θες να βγεις εσύ πρώτη? Εγώ θα βγω πρώτη για να σε κρατήσω. Το αίσθημα να κοπηλατείς στη λίμνη είναι ακριβώς το ίδιο με το να ακροβατείς. Ήταν πολύ λεπτό το σημείο που θα γυρνούσε ανάποδα. Νομίζω το κρατούσε όλη την ώρα η Χριστίνα. Μην γίνουμε ρεζίλοι. Δώσε το κινητό σου πριν βγεις. Α, ναι. Πιάσε εδώ. Θα πατήσεις στο κέντρο, ανάλαφρα, πιάσεις και από πάνω μόνο θέλεις και βγαίνεις. Ναι, Σε καλά. κρατάω. Σιγά μην πατήσεις ανάλαφρα. Γυρνάει στο τρελό. Νομίζεις θα γυρίσει ανάποδα κατευθείαν. Καλά που ήταν η Χριστίνα και το οργάνωνε. Δεν είναι εύκολο. Αν λοιπόν ψάχνετε προορισμό για να ταξιδέψετε και δεν ξέρετε πού να πάτε λόγω καιρού, σας λέω ότι η Καστοριά κάνει για τα πάντα. Είτε χιονίζει, είτε βρέχει, είτε έχει ήλιο, η Καστοριά είναι πάντα όμορφη.
Θα φάτε καλά, θα γνωρίσετε τους πιο καλούς ανθρώπους που έχετε γνωρίσει και θα σας μείνει αξέχαστη. Το μόνο που λείπει είναι να την επισκεφτείτε.